τέλος της εκπομπής, 12 λεπτά μετά τη 1. Σήμερα, Δευτέρα, 9 Μαΐου. Είμαστε λίγες ώρες μετά την ψήφιση του φορολογικού και ασφαλιστικού νομοσχεδίου. Πλέον νόμος του κράτους με 153 ψήφους. Θα συζητήσουμε τον βουλευτή ΣΑΜ του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Δημήτρη Σεβαστάκη, που είναι ήδη στη τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Βουλευτά, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι και ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Είστε μεταξύ των 153 και θα ήθελα να μου αιτιολογήσετε αυτή την ψήφο. Και ξέρετε ότι εδώ ο πρόεδρος του Δικηγορικού Συλλόγου σας κάλεσε για ίστατη φορά να μην ψηφίσετε αυτό το ανοσιούργημα, όπως το χαρακτηρίζει ο ίδιος. Ναι, έλαβα την επιστολή, όπως όλοι οι βουλευτές του συλλογικού οργάνου των δικηγόρων, που ήγηρε θέματα. Έχω στείλει προς δημοσίευση μάλλον μια... Την απαντητική σας επιστολή, να την έχω μπροστά μου, ναι. Έχω να πω το εξής. Πρώτα απ' όλα οι αριθμοί που περιγράφονται περιγράφουν μια καταστροφή. Δεν περιγράφουν μια καταστροφή. Οι αριθμοί, η ψύχρεμη ανάλυση δείχνει ότι τα χαμηλά εισοδήματα, δηλαδή ουσιαστικά κάτω από 20.000, δεν θα έχουν θέμα. Μάλιστα. Φορολογητέου εισοδήματος. Υπάρχει ένα δομικό πρόβλημα στο ασφαλιστικό, το έχουμε ξανασυζητήσει. Δεν υπάρχουν οι απαιτούμενοι πόροι για τις συντάξεις, αλλά και για το προνοιακό κομμάτι που δεν το συζητάμε συνήθως, δηλαδή όλους τους ανασφάλιστους, οι καλύψεις, οι ιατροφαρμακευτικές, νοσοκομιακές, η επιδοματική πολιτική, όλο αυτό το πράγμα βαραίνει το ασφαλιστικό ουσιαστικά. Αυτό λοιπόν το τεράστιο κόστος δεν μπορεί να το αντέξουν τα οικονομικά της χώρας. Επομένως πρέπει να ανασχεδιαστεί και ουσιαστικά να συνδεθεί με μια ρήτρα ανάπτυξης, δηλαδή να ξέρουμε ότι θα εξηγιένεται το σύστημα εάν έχω αναπτυξιακή στροφή και την δημιουργία νέων εργαζόμενων. Γιατί οι εργαζόμενοι είναι αυτοί που θα αιμοδοτήσουν το ασφαλιστικό. Το θέμα είναι ότι σε αυτή την τριήμερη συζήτηση στη Βουλή δεν ακούστηκαν αντιπροτάσεις. Ακούστηκαν πάρα πολλές καταγγελίες. Ακούστηκε ένας λόγος, ας πούμε, πολύ διχαστικός και έτσι, ρηχά αντιπολιτευτικός, αλλά αντιπρόταση, όχι αυτό αλλά εκείνο. Όχι αυτό το μέτρο, έναντι αυτού του μέτρου κάτι άλλο. Ένας λόγος δηλαδή τεκμηριωμένος δεν ακούστηκε δυστυχώς σε αυτό το διήμερο. Τώρα, έχεις ένα πρόβλημα, μια μορφή αδικίας. Έχω έναν ασφαλιστικά ενήμερο, έναν άνθρωπο ο οποίος αποταμίευε, καλά εργαζόμενο, ο οποίος έχει υψηλή σύνταξη, υψηλό και γερό ταμείο. Και αυτόν τον μοιράζεις, τον βάζεις να μοιραστεί ένα κομμάτι με έναν ο οποίος δεν έχει καμία ασφαλιστική κάλυψη, ή δούλευε ανασφάλιστος, ή γιατί αστόχαστα δεν έβαζε ένσημα, ή γιατί δούλευε σε ανασφάλιστο καράβι, δεν ξέρω τι. Ναι. Είναι μια απόφαση που έχεις να διαλέξεις ανάμεσα σε μια μορφή αδικίας που είναι ένας εργαζόμενος με πλήρη συνταξιοδοτική αποταμίευση να μειωθεί και να φορτωθεί ένα βάρος, και από την άλλη μεριά να καλύψεις έναν ο οποίος είναι αφανισμένος, ο οποίος δεν έχει. Ουσιαστικά λοιπόν έκανε αυτή την επιλογή η κυβέρνηση. Λέει ότι προκειμένου να στηρίξω τον χαμηλό, επιβαρύνω τον υψηλό. Δεν είναι σίγουρο ότι μέσα από αυτή την κρύβονται αδικίες μέσα σε αυτή την επιλογή. Και αδικίες και προς ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν σε τίποτα, δεν χρωστάνε σε τίποτα, αλλά όπως και να το κάνουμε αλληλεξαρτώμαστε. Ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν ταμεία που είναι ολοκληρωτικά προνοιακά, ολοκληρωτικά επιδοτούμενα από τον κρατικό προπολογισμό. Δεν βάζουν οι εργαζόμενοι δηλαδή που ανήκουν σε αυτά τα ταμεία και παίρνουν τις συντάξεις τους, δεν βάζουν τα χρήματα για να τα στηρίξουν. Αναγκαστικά λοιπόν έχεις, και γι' αυτό υπάρχουν και οι σκέψεις, και οι αγρότες μου σου λέει, εγώ θέλω τους κατ' επάγγελμα και τους κατά κύριο επάγγελμα αγρότες να τους ξεχωρίσουμε από τους υπόλοιπους, ας πούμε, στον ΟΓΑ κλπ. Υπάρχουν τέτοιες σκέψεις. Θέλω να πω ότι το ασφαλιστικό είναι ένα στάδιο, δεν είναι το τέλος. Υπάρχει τεράστια δουλειά που πρέπει να γίνει με νομικές διευθετήσεις και επίσης θα βγάλει προβλήματα στην εφαρμογή του, και επίσης δεν μπαίνει μέσα καθόλου στην εκτίμηση δεν μπαίνει καθόλου το αναπτυξιακό σκέλος, δηλαδή το πώς, αν υπάρξει στροφή, το πώς οι νέοι εργαζόμενοι και οι νέοι τρόποι με τους οποίους
οι εργαζόμενοι θα μπαίνουν στο σύστημα. Παραδείγματος χάρη, μέχρι πρότινος δεν υπήρχε το εργόσιμο, πάρα πολύ μεγάλο μέρος της μεταναστευτικής εργασίας δεν γράφονταν. Ήταν άγραφοι, μαύροι. Το ξέρουμε αυτό. Και τώρα θα διορθωθεί, λέτε αυτό. Υπάρχουν τα κίνητρα. Υπάρχουν τα κίνητρα για να το διορθώσεις αυτό. Εργάζεσαι, εισφέρεις. Τελεία. Είναι πολύ σημαντικό όποιος εργάζεται να εισφέρει στο σύστημα. Και επίσης πρέπει... Ναι, αλλά με δεδομένα βέβαια το ότι όλα τα προηγούμενα, έτσι. Ότι ο εργοδότης τον πληρώνει στην ώρα του, μπαίνουν μέσα εισφορές και όλα αυτά. Οι εργάτες γης πληρώνονται. Ναι, όχι, λέω, υπάρχουν κατηγορίες, ξέρετε, στον ιδιωτικό τομέα. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση που ισχύει είναι υπάρχουν οφειλές 3-4 μηνών προς εργαζόμενους κτλ. Από αυτόν τον εργαζόμενο, λοιπόν, όταν έρχεται το κράτος και απαιτεί να δοθούν οι εισφορές, πώς θα δοθούν οι όποιες εισφορές ή οι όποιες οφειλές προς το δημόσιο του εργαζόμενου, όταν δεν λαμβάνει χρήματα από τον εργοδότη του? Είναι πάρα πολύ εύλογο, γιατί έχει το κομμάτι του γράμματος, του τύπου δηλαδή, και έχει και το κομμάτι της πραγματικότητας. Που έχει υστερήσεις, που έχει ψεύδο εισοδήματα, που έχει ένα σωρό πράγματα που βγάζει πραγματικά. Σωστά. Ναι. Αυτά είναι κρεμή. Όμως, αυτή τη στιγμή το βασικό είναι ότι ήθελες ένα σχήμα ασφαλιστικής μεταρρύθμισης, σχήμα, επαναλαμβάνω, το οποίο θα σου έδινε το τεκμήριο για να αξιολογηθείς σαν πρόγραμμα. Είναι πολύ βασικό αυτό να το πάρουμε. Εάν έχουμε την άποψη ότι δεν πρέπει να... Μια βάση δηλαδή, έτσι, ένα μπούσολ να ξεκινήσουμε και μετά στην πορεία... Πάρα πολλά πράγματα που νομοθετούνται έχουν χαρακτηριστικά, τεχνοκρατικά ή άλλα, τα οποία μένει να εξορθολογιστούν με βάση την πραγματικότητα, και επίσης δεν έχουν μέσα στη λογική τους καθόλου τις νέες πηγές. Ναι. Υπάρχουν δυνατότητες για νέες πηγές χρηματοδότησης. Παραδείγματος χάρη για τους μηχανικούς είναι πιο εύκολο να ιδρυθεί επαγγελματικό ταμείο λόγω της τράπεζας Αττικής. Όμως, να πούμε το εξής, ότι τα εύρωστα ταμεία αποψηλώθηκαν αποθεματικά όλα αυτά τα χρόνια. Ναι. Δηλαδή και με τις τρέλες και με τις συνηθιότητες του χρηματιστηρίου, με τα τεράστια ποσά που χάθηκαν, με τα PSI φυσικά, αλλά και από τα προγενέστερες ανοησίες, διαχειριστικές, λανθασμένες τοποθετήσεις σε προϊόντα που έφεραν ζημία, έχουν καταστρέψει το μαξιλάρι. Το αποθεματικό είναι μαξιλάρι, δεν είναι παραγωγός. Και ξέρετε, ακόμη και αυτό το αποθεματικό, συγγνώμη σας διακόπτω, από αυτούς που πάλι πλήρωναν, έτσι, διότι υπήρχε μερίδα, μεγάλο ποσοστό, αυτών που δεν πλήρωναν. Δεν πλήρωναν, βέβαια. Ας πούμε στο ΤΕΒΕ, το οποίο... Και στο Ταμείο Νομικών και στους δικηγόρους και παντού. Το λέω αυτό χαρακτηριστικά γιατί οι δικηγόροι αυτή τη στιγμή πάνε μέχρι τις 14 Μαΐου. Τραβούν δηλαδή το σκηνή ακόμη περισσότερο την απεργία τους, τις κινητοποίησεις τους. Ναι, η άποψη του... Δηλαδή, αν 60% αυτή τη στιγμή στο Ταμείο Νομικών οφείλουν αρκετούς μήνες. Μην πω χρόνια. Οφείλουν, βέβαια. Ναι. Η άποψη πάντως του Πετρόπουλου και όχι επειδή δεν είχαν όλοι, ξέρετε. Μην μου πει κάποιος δεν είχαν. Κοιτάξτε, επιλογή τους ήταν να μην πληρώνουν. Πάντως αυτή την κατάσταση την αφήσεις, μοιραία θα πάει το σύστημα και θα πει: εγώ εγκαταλείπω την προσπάθεια, το κράτος εγκαταλείπει την προσπάθεια, το κράτος δίνει στην πρωτοβουλία του ίδιου του εργαζόμενου την ασφαλιστική επιλογή. Δηλαδή οδηγούμαστε, ή θα στηρίξουμε ένα συλλογικό σύστημα με κάποιο τρόπο μέχρι να μπορέσεις να έχεις πόρους, ή θα βυθιστούμε όλοι και θα αυτοσχεδιάζει ο καθένας. Και υπάρχει μια μορφή δικαιοσύνης που λέει το εξής: ανταποδοτικό σύστημα. Το λέει το Δουνουτού, το λένε και αρκετοί εδώ στην Ελλάδα. Πώς το λένε, και από την δράση και από πολιτικές δυνάμεις που είναι, ας πούμε, στον εφηλέδρο. Ανταποδοτική. Έδωσες, παίρνεις. Δεν έδωσες, δεν παίρνεις. Ναι. Αυτό λοιπόν μπορεί να το κάνουμε σαν αυτή την επιλογή να την πάρουμε, να την κάνουμε. Ναι, αλλά τώρα, ξέρετε, αυτό το ερώτημα απευθύνεται σε ένα ήδη κουρασμένο σώμα και αναφέρομαι σε αυτούς οι οποίοι έδιναν τόσο καιρό. Τώρα να τους πείτε πάλι ότι αυτή τη στιγμή όμως από εδώ και πέρα, αν δίνεις, θα παίρνεις. Μα θα σου πει: εγώ έδινα και τα προηγούμενα χρόνια και τελικά μου πήραν αντί να μου δώσουν. Που λέει να χτίσουμε ένα ασφαλιστικό με βάση αυτό. Έδωσες, αποταμίευσες. Ναι, όχι, σωστό αυτό που λέτε. Αλλά λέω, απευθυνόμαστε πάντα σε ένα κουρασμένο σώμα και αναφέρουμε κουρασμένο σώμα αυτοί που πλήρωναν τόσα χρόνια και ξαφνικά τους τα παίρνουν. Τώρα σε αυτούς λέμε: όχι, αυτό τελειώνει. Από εδώ και πέρα, όσοι δίνουν, θα παίρνουν. Έχει χαθεί η εμπιστοσύνη, αυτό θέλω να πω, κύριε Σεβαστάκη. Και το άλλο το ερώτημα είναι: οι φωνές της αντιπολίτευσης που σκούζουν και ουρλιάζουν από χθες ότι όλο αυτό είναι λάθος, τελικά είναι μόνο απλώς αντιπολιτευτικές κραυγές, δεν έχουν ουσία δηλαδή. Δεν έχουν ουσία όλα αυτά. Δεν είναι αντιπολιτευτικές κραυγές. Πού είναι η άλλη πρόταση?
Δεν ξέρω. Εσείς ήσασταν εκεί, δεν ξέρω τι παρουσιάστηκε. Κουβέντα μισή. Ήταν η πιο φλίαρη. Καλά, ήθιστε βέβαια σε τόσο σοβαρά νομοσχέδια πάντα και οι αρχηγοί των κομμάτων, οι ομιλίες τους να είναι εντυπωσιακού τύπου χωρίς να μπαίνουν επί της ουσίας. Αυτό έχει συμβεί στο παρελθόν. Στις προηγούμενες φάσεις, τώρα πες ότι είναι παράσταση. Στις προηγούμενες φάσεις που γινόταν η συζήτηση, στις τηλεοράσεις, κουβεντιάζονταν. Έστω στις επιτροπές δεν έφεραν κάποιες προτάσεις στα αντιπολιτευόμενα κόμματα. Καμία πρόταση. Η μόνη, θα έλεγα, μισή κουβέντα πιο σοβαρή που άκουσα ήταν από τον Σπύρο τον Δανέλη του Ποταμιού, που ουσιαστικά επανέφερε την πρόταση Γιαννίτση για τους 3 πυλώνες, ας πούμε, του ασφαλιστικού, που είναι πάντως, εν πάση περιπτώσει, κάτι που μπορείς να το συζητήσεις ή να το αντιμετωπίσεις ή να το αντικρούσεις. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ήταν η μοναδική, δηλαδή, στοιχειωδώς δομημένη άποψη που ακούστηκε. Άρα πιστεύετε ότι θα βγει κάτι καλό στο τέλος από όλο αυτό? Πιστεύω ότι καταρχήν παίρνεις με την υποσημείωση ότι παίρνεις την αξιολόγηση, έτσι. Γιατί μπορείς να πεις ότι εγώ στάχτηκε Μπούρμπερι, δεν μπορώ να αναμορφώσω το σύστημα, σε λίγο δεν θα μπορεί να πληρώσει, το σύστημα αυτό δεν θα μπορεί να πληρώσει. Έχουμε τεράστιο θέμα, χρηματοδοτικό. Δεν μπορεί το σύστημα να πληρώσει, δεν έχει τα χρήματα. Το σύστημα το ασφαλιστικό δεν έχει τα χρήματα. Το σύστημα δεν έχει. Εμείς θα έχουμε να πληρώσουμε. Εδώ βλέπω 1,8 δις επιπλέον έμεση φόροι. Ακούστε. Από πού? Ακούστε. Και δεν λέω τώρα για τον καπνό και για όλα αυτά, γιατί εγώ, ξέρετε, δεν είμαι καπνιστής. Ακούστε κάτι. Ποιο είναι το άλλο? Έχω ένα απαιτητό ποσό. Πώς το βγάζω? Εγώ πιστεύω ότι γίνεται μια προσπάθεια να σκορπιστεί και στους έμεσους και στους άμεσους, κακό, αρνητικό, αλλά εφόσον έχω μια τέτοια απέτηση, τη στιγμή που έχω τεράστια χρηματοδοτική ανάγκη, αν δεν είχα χρηματοδοτική ανάγκη, μπορείς να τυχίσεις την απέτηση. Σου ζητάει αυτό, δεν το δίνεις. Σε όλο αλλά αυτό. Όταν εγώ θέλω τον επόμενο μήνα χρηματοδοτηθώ, σαν χώρα, σαν οικονομία, και αυτό το θέλω, γιατί δεν μπορεί να μην χρηματοδοτηθώ. Αν δεν χρηματοδοτηθώ, τέλειωσε. Κύριε Σεβαστάκη, το μαχαίρι στο λαιμό το ξέρουμε όλοι ως φράση. Αυτόν που το κρατάει χωρίς να τον αφήσουμε να μην πλησιάσει επιτέλους μια φορά κοντά στο λαιμό μας, δεν γίνεται. Και τι εννοώ? Πού είναι οι επενδύσεις, πού είναι όλα αυτά τα οποία λένε κατά καιρούς τα διάφορα κόμματα, μαζί και ο ΣΥΡΙΖΑ? Να σας πω ένα παράδειγμα. Δηλαδή πάντα οι συνταξιούχοι, από εκεί θα πάρουμε τα χρήματα. Να σας πω ένα παράδειγμα. Πάντα όλοι αυτοί, και το γνωστό ποτό, τσιγάρα, βενζίνη. Ναι, δηλαδή αυτό το ακούω 25-30 χρόνια τώρα. 30 χρόνια. Και έλεγα προηγουμένως, χαριτολογώντας εδώ στον αγαπητό Γιώργο τον Πατσομίτη που είμαστε μαζί στο στούντιο, ότι έτσι και εγώ και εσείς γινόμαστε αύριο υπουργοί οικονομικών. Ναι. Αν δηλαδή κάθε φορά που έχουμε πρόβλημα πάω και χτυπάω ποτό, τσιγάρα, βενζίνη και συνταξιούχους, δεν χρειάζεται να έχω υπουργούς από το Χάρβαρντ για να μου τα θέσουν αυτά ως λύσεις. Πρώτον, υπόθηκε χθες ότι στο νέο αναπτυξιακό που θα έρθει την επόμενη εβδομάδα θα υπάρχει πρόβλεψη για 12ετή ασφαλιστική σταθερότητα, απόλυτη φορολογική σταθερότητα, απόλυτη για 12 χρόνια σε όποιον επενδύσει. Αυτό θα ήταν ένα ποσό σοβαρό στη χώρα. Δεύτερον, έχουν γίνει, ας πούμε, ορισμένες ιδιωτικοποίησεις. Έχουν αποδώσει? Όχι ακόμα. Δεν έχουν ολοκληρωθεί για να φέρουν. Δηλαδή, κάνεις, ας πούμε, μια παραχώρηση, είναι παραχωρήσεις. Παραχώρηση ενός αεροδρομίου. Για να μπορέσει ο διεθνής, ο tour operator, να σου φέρει κόσμο, να μαζικοποιήσει τις αφίξεις, θέλει να ολοκληρωθεί, θέλει το χρόνο, θέλει το προγραμματισμό του. Δεν έχει αποδώσει αυτό. Έχει συμβεί τώρα, δεν έχει μεταφραστεί ακόμα. Ναι, τώρα μιλάμε για επενδύσεις από 30 εκατομμύρια και πάνω, έτσι, δηλαδή για σοβαρούς επενδυτές. Αυτό το είπε ο κύριος. Ωραία, στα 20 να δεχθώ. 20, ναι. Πάρε ένα σοβαρό ποσό, έτσι. Μπορεί να πει για να έρθει να συμβεί αυτό. 10 εκατομμύρια να το αλλάξει. Η βασική σύλληψη ποια είναι? Σου εξασφαλίζω, σου υπογράφω συμβόλαιο 12 ετούς ασφάλειας, που σημαίνει ότι έχεις τον χρόνο να αποσβέσεις. Για μια σοβαρή εννοείται επένδυση. Όχι για αεριδίκη. Προφανώς, όταν μιλάμε για 20 εκατομμύρια ευρώ είναι σοβαρή επένδυση. Ναι. Όταν μιλάμε από 20 εκατομμύρια και πάνω είναι σίγουρα σοβαρή επένδυση. Ναι. Θα μπορούσε και να αναθεωρηθεί προς τα κάτω για να βρεις. Αλλά είναι ένα κίνητρο αυτό. Επίσης, το αναπτυξιακό δεν έχει ανοίξει ακόμα. Το αναπτυξιακό. Επίσης, δεν έχει μπει καθόλου μέσα το έξυπνο ΕΣΠΑ. Το νέο ΕΣΠΑ καθόλου δεν έχει μπει μέσα στην. Αυτοί είναι οι δρόμοι με τους οποίους μπορείς να κάνεις τη στροφή και να έχεις ασφαλιστική ενίσχυση. Ιδάλλως θα κόβεις συνεχώς από το κέικ. Περιορισμένο κέικ, όλο και πιο μικρό και θα κόβεις πιο μικρά κομμάτια και θα τρώμε τα σπλάχνα μας. Αλλά το θέμα είναι ότι αυτό είναι δύσκολο και τεχνικά. Πρέπει να προτείνεις λύσεις. Εντάξει, αυτό ρε παιδιά δεν είναι καλό. Αυτή η επιλογή δεν είναι σωστή. Πλήττει μια τάξη, μια ομάδα. Ωραία. Να βρούμε την αντιπρόταση, η οποία θα έχει ισοδύναμο χαρακτήρα.
να τη βρούμε. Εγώ πιστεύω ότι επειδή όλα έχουμε αυτό το χαρακτήρα μιας διαρκούς δυναμικής και ανασχεδιασμού, γιατί είναι δυναμική οικονομία, σας το είχα πει, θυμάστε σε συζητήσεις μας που έλεγα ότι θα πρέπει να ξεχάσουμε το οριστικό, την οριστική απόφαση. Πάντα θα διαπραγματευόμαστε, θα δούμε σε μια δυναμική διαπραγμάτευση σε όλα. Επιβεβαιώνεται απολύτως. Δεν υπάρχει περίπτωση και αυτό το ασφαλιστικό θα αναδιαπραγματευτεί και θα αναμορφωθεί όπως η οικονομία θα ανασυγκροτηθεί. Το βασικό είναι να κάνουμε τη στροφή. Θέλουμε συλλογικά, έχουμε αποφασίσει να την κάνουμε αυτή τη στροφή. Αυτή η έρμη αξιολόγηση να γίνει ή να μην γίνει. Αν πάρουμε την απόφαση να μην γίνει, εγώ θέλω και το σχέδιο και το σενάριο. Ποια είναι τα επόμενα στάδια. Αν δεν γίνει η αξιολόγηση, αν έχω χρηματοδοτική σύγκρουση, αν έχω αυτό, τον άλλο δρόμο, ας πούμε, που πολλοί ευαγγελίζονται. Να τον δούμε όμως. Και τότε μαζί, έχοντας ζυγίσει τις επιπτώσεις, και η δική μου γενιά δεν έχει την παράσταση της φτώχειας, η δική μου γενιά έχει ζήσει με την παράσταση της φτώχειας, δεν πάθουμε τίποτα. Προσωπικά δηλαδή, δεν καταστραφεί ο κόσμος συμβολικά μέσα μας. Αλλά εγώ δεν μπορώ να πάρω αυτή την απόφαση για λογαριασμό των κοσάριδων. Σας ενοχλεί ότι για να γίνουν όλα αυτά έχει στρίψει πολλές μοίρες στο καράβι ο ΣΥΡΙΖΑ? Ναι. Το λέω γιατί όση ώρα μιλάμε μας ακούν οι φίλοι και μέσω διαδικτύου. Όχι, μου έστειλαν τώρα συγκεκριμένα μία αφίσα του ΣΥΡΙΖΑ που είχε βγει τότε, που έλεγε ήταν Οκτώβριος του 2014, δεν πουλάμε το αεροδρόμιο Σάμου. Ναι. Πάμε όλοι σε κινητοποίηση να διαμαρτυρηθούμε για την προωθούμενη ιδιωτικοποίηση του αεροδρομίου κτλ. Όλα αυτά βέβαια είναι στο παρελθόν, έτσι. Θα περάσει 2 χρόνια. Ήταν ότι σέβεσαι αυτό που έχει υπογραφεί από την προηγούμενη κυβέρνηση. Με υπογραφή της ιδιωτικοποίησης εντός εισαγωγικών της παραχώρησης της 25ετούς παραχώρησης του αεροδρομίου ήταν της προηγούμενης κυβέρνησης. Μέσα στην συμφωνία του καλοκαιριού υπήρχε αυτή η ρήτρα. Σέβεσαι ό,τι έχει συμβεί. Δεν το ανατρέπεις. Η αλήθεια είναι ότι και οι όροι, ας πούμε, στην υπόθεση του ΟΛΠ, αλλάξανε όροι, ανασχεδιάστηκαν οι όροι, δόθηκε το παραλιακό μέτωπο της Ραπετσόνας, ας πούμε, που δεν το είχε μέσα η πρώτη συμφωνία. Ξαναχτίζονται οι συμφωνίες κατά έναν τρόπο, αλλά δεν μπορείς να τις ανατρέψεις. Αυτό το υπογράψανε. Και η κυβέρνηση ήταν η μόνη που μπήκε στη δοκιμασία. Παιδιά, εντάξει, εγώ αυτό μπόρεσα, αυτό έφερα. Κρίντε με. Η μόνη, όταν έγινε η στροφή του κυρίου Παπανδρέου από την λεφτά υπάρχουν στην μνημονιακή πολιτική, φέρνοντας το δούνο του, και όταν έγινε η στροφή από τα ζάπια του κυρίου Σαμαρά στην μνημονιακή πολιτική, δεν υπήρξαν εκλογές, έγινε η στροφή στο καράβι του Πέλαγα. Εδώ λέει, εγώ δοκιμάζομαι, εκμηδενίζομαι, αν δεν με εγκρίνεις, φεύγω. Αυτό είπε η κυβέρνηση. Λοιπόν, με πλήρη συμφωνία και καθαρότητα λέμε, παιδιά, έχουμε ιτηθεί σε αυτή τη σύγκρουση, είναι πιο δυνατός ο αντίπαλος και προσπαθώ μέσα από τις μνημονιακές και οικονομίστικες επιλογές να χτίσω το άλλο. Παραδείγματος χάριν, θα ήθελα δίπλα σε αυτή την αφίσα για τα αεροδρόμια να μου πει για την κάλυψη των ανασφάλειων στα νοσοκομεία και στον περίθαλψη. Να τη βάλει και αυτή. Αυτή την επιλογή, η οποία είναι επιλογή αίματος από το ιστέρημα του ελληνικού λαού, αλλά και από το πολιτικό ιστέρημα, να τη βάλει και αυτή δίπλα. Να βάλει δίπλα το προνοιακό κομμάτι. Να βάλει δίπλα την προσπάθεια να διευρυνθούν τα συσίτια στα σχολεία. Να βάλει δίπλα την αύξηση των έστω αναπληρωτών στα σχολεία, την αύξηση των προσλήψεων των αναπληρωτών. Να βάλει μέσα τα ειδικά σχολεία που ενισχύθηκαν. Να μπουν μέσα, δηλαδή, ότι μέσα στις ρογμές ενός επιθετικού και ανελαστικού συστήματος. Εκεί θα σας πάω σε λίγο τώρα, γιατί άκουσα την ομιλία σας για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας. Θα σας πάω και εκεί, γιατί άκουσα την ομιλία σας για το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας. Τώρα όμως, κραυγή αγωνίας. Ακούω μια φίλη η οποία μου στέλνει εδώ μήνυμα. Ωραία όλα αυτά. Οι βιομήχανοι, οι επενδυτές, για αυτούς μπορεί να φροντίσετε, να κάνετε, να δείξετε κτλ. Στον απλό εργαζόμενο που μένει άνεργος, που τα μεγέθη όλο και μεγαλώνουν, εκεί δίνονται απαντήσεις? Εύκολες όχι. Εγώ δεν θέλω ούτε κουβέντες του αέρα, ούτε μεγαληγορίες, άλλωστε πάντα το αποφεύγα. Δεν μπορώ να δώσω ή δεν μπορώ ενώ απολογούμενος για μια πολιτική που δεν την έχω επιλέξει, εντάξει, επιβάλλεται στην Ελλάδα, από την ίδια την διαφορά ισχύως που έχουμε. Λοιπόν, εάν υπάρξει μια επιτάχυνση επενδυτική στη μεγάλη κλίμακα, θα φέρει δορυφορικά και τη διασπορά αυτού του προϊόντος. Επίσης, να σας πω κάτι.
εάν έχεις στροφή σε μια διεθνή έγκριση της χώρας. Διεθνή, είπατε, έγκριση. Ναι. Γιατί μια μεγάλη επένδυση είναι και μια έγκριση. Είναι ένα νεύμα συνολικό. Θα έχεις δυνητικά αποτελέσματα και άλλου τύπου. Θα έχεις διεύρυνση του τουριστικού σου προϊόντος, θα έχεις διεύρυνση της τουριστικής σου σεζόν, δυνατότητες δηλαδή, θα έχεις διεύρυνση των εξαγωγικών σου δυνατοτήτων ως προς τα προϊόντα, γιατί θα απαιτεί ο άλλος τον τρόπο ζωής που περιγράφουν τα δικά σου αγροτικά συγκεκριμένα προϊόντα. Δηλαδή δεν θα έρθει πάντως με μαγεία, με μαγκανίες δεν μπορεί να έρθει λύση. Δυστυχώς δεν μπορεί να έρθει λύση. Δεν θα έρθει ο Σκρούτζ να σου βγάλει από το θησαυροφυλάκια του ποσό και να στο δώσει. Δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει απέτηση. Εν τούτης, φέτος είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα ως προς τις συμμαχίες, τις πολιτικές. Πέρυσι ήταν 18-1. Ήταν μόνη η Ελλάδα. Φέτος δεν είναι. Για να δούμε. Στο θέμα του νομοσχεδίου από το Υπουργείο Παιδείας. Εδώ τώρα μου λένε ότι και λιγότεροι θα βρεθούν σήμερα φέτος στα σχολεία. Πολλοί θα είναι οι άνεργοι, οι καθηγητές, με τον τρόπο που σχεδιάζει ο κύριος Φίλης όλη αυτή την ιστορία. Και οι νηπιαγωγεία θα κλείσουν κτλ. Εσείς πού βλέπετε το θετικό σε όλο αυτό? Πρώτα απ' όλα, αυτό που περιγράφει δεν είναι σωστό. Γιατί πού το στηρίζει η άποψη αυτή, ότι θα είναι λιγότεροι? Καταρχήν πήρε πίσω τον τρόπο μοριοδότησης, είναι ένα προβληματικό στοιχείο. Στην απόφαση του ΣΤΕ που λέει ότι πρέπει να προηγούνται από τον ΑΣΕΠ, οι επιτυχώντες του ΑΣΕΠ, και να έπονται ενδεχομένως οι άλλες κατηγορίες. Εν πάση περιπτώσει, σε αυτή την φάση κρίθηκε ότι δεν υπήρχε η πλήρης τεχνική λίανση αυτού του θέματος, των μοριοδοτήσεων εννοώ. Υπήρχαν και κινήσεις και ανασφάλειες και αντιρρήσεις από τα συλλογικά σώματα και λέει δεν θα ισχύσει, θα γίνει με το περσινό σύστημα, ας πούμε, η πρόσληψη των αναπληρωτών. Entonces έγινε διεύρυνση. Προσλήφθησαν πίσω αυτοί που απελήφθησαν στα ΕΠΑΛ από τις ειδικότητες που καταργήθηκαν. Έγινε αύξηση του αριθμού, παρόλο που οι κακόπιστοι δεν το βλέπουν, αύξηση του αριθμού των προσλήψεων. Υπήρξε η προσφυγή πέρυσι και δημιούργησε την αναβολή στο να γεμίσουν τα σχολεία. Φέτος υπάρχει η υπόσχεση ότι θα γίνει κατορθωτό το Μάιο, που θα έχουν εικόνα των σχολείων και των κενών, να υπάρξει γρήγορη πλήρωση των θέσεων. Για τα νηπιαγωγεία υπάρχει σαφής δήλωση ότι άλλος ο αστικός χώρος, τα νηπιαγωγεία αστικού χώρου, άλλο τα απομακρυσμένα. Καταρχήν υπάρχει η καθαρή δήλωση ότι δεν θα κλείσει κανένα νηπιαγωγείο, εκτός και αν πρόκειται για μια ακραία περίπτωση του ενός μαθητή, ας πούμε, σε αστικό χώρο λέμε. Όχι στην άκρη, γιατί μπορεί να έχει στο Αγαδονήσι ένα μαθητή, μπορεί να έχει στις Φούρνους ένα μαθητή. Δεν λέμε για αυτές τις περιπτώσεις, δεν θα κλείσει εκεί. Αλλά στον αστικό χώρο, όπου έχει κοντά κάποιο, υπάρχουν και μερικά που μπορεί να συντηρηθούν. Η γενική πάντως κατεύθυνση είναι ότι ούτε νηπιαγωγεία κλείνουν και μειώνεται μάλιστα ο αριθμός, ο μίνιμουμ, στα 5 παιδιά, και πάλι όμως με ελαστικότητα από 7 που είναι. Νομίζω ότι δεν περιγράφει. Πάντως στις κινητοποιήσεις τους εδώ και η Δασκαλική Ομοσπονδία και η ΟΛΜΕ λένε άλλα πράγματα για το νομοσχέδιο. Δεν ξέρω τι γίνεται. Μπορούμε να το ξανασυζητήσουμε. Ποιο να πιστέψω. Μαζί τους πολύ παραγωγική και θα ξανακάνω, γιατί είναι ο ζωτικός μου χώρος. Εννοείται εδώ στο τοπικό επίπεδο. Και επίσης βεβαίως στο τοπικό επίπεδο. Έκανα την συνάντηση, πολύ παραγωγική, συναδέλφους. Έχουμε λύσεις. Λέτε τότε που είχατε δει στη δευτεροβάθμια και πρωτοβάθμια εκπαίδευση που είχατε κάνει τη συνάντηση. Βεβαίως, και θα ξανακάνω, και πήγα προχθές και στην δευτεροβάθμια και είχα αρκετά πολύ ωραία συνεργασία με τον πρόεδρο και με τον διευθυντή και τον υποδιευθυντή της δευτεροβάθμιας πάνω σε θέματα. Ακούστε, και εγώ και ιδέες τις έχω εκφράσει και στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων για τις συνθέσεις αντικειμένων, για τη μη κατάργηση αντικειμένων, γιατί υπάρχει ένα θέμα που δεν το πιάνουν καθόλου, την κατάργηση γνωστικών αντικειμένων. Το ξέρουν αυτό, ότι ο κίνδυνος μεταξύ των άλλων υπάρχει και ένας τέτοιος κίνδυνος, μια αίσθηση, ας πούμε, ότι πρέπει να κάνει μια δίαιτα στα γνωστικά αντικείμενα, αλλά έχουμε πει άλλο το διδακτέο, άλλο το εξεταστέο. Εν πάση περιπτώσει, εδώ είμαστε να συζητάμε, δεν είναι η κατεύθυνση. Και αυτό το νομοσχέδιο φυσικά δεν είναι εν όλο, είναι ένα μέρος των προβλημάτων. Αφορά κυρίως την τριτοβάθμια και την έρευνα. Η έρευνα έχει θέματα και προσπαθεί. Ξέρετε ότι τα ερευνητικά τα ζητάνε οι εταιρείες, τα ζητάει το διεθνές. Θέλει να εκλείψουν, είναι ανταγωνιστικά τα ερευνητικά και πρέπει να στηριχθούν. Η Ελλάδα παράγει έρευνα και μπορεί να πουλάει έρευνα.
ερευνητικό αποτέλεσμα. Είναι ένα μέρος, θα έρθει και νέο νομοσχέδιο και νέο νομοθέτημα. Εδώ είμαστε να διορθώνουμε και να δεχόμαστε. Αλλά πάντως το ότι βγαίνει η άποψη ότι μοροδοτούνται έτσι με το 16,8 και 17,2 ας πούμε και στο τέλος το Υπουργείο κρίνει ότι έχουν δίκιο οι φορείς που έχουν ανασφάλεια, έχουν δίκιο οι φορείς που έχουν αντίρρηση, έχουν δίκιο, έχουν τεχμήριο και λέει ότι όχι, δεν θα επιμείνω με πείσμα να φέρω κάτι που μπορεί να μην λειτουργήσει, να είναι λάθος. Αυτό δείχνει και μια πολιτική ευαισθησία. Γιατί δεν το βάζουμε και αυτό μέσα στην κριτική μας. Θα τα ξαναπούμε σύντομα, κύριε Βουλευτέ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για το Πανεπιστήμιο επίσης έχουμε κυκλοφορήσει αυτή το ότι υπογράφηκε η σύμπραξη διαπανεπιστημιακής συνεργασίας μεταξύ Πολυτεχνείου και Πανεπιστημίου Αιγαίου για το σχεδιασμό των ταμπάκικων και ότι μπήκε επίσης, μου πληροφόρησε και ο κύριος Γκρίτζαλης ο Πρίτανης, ότι μπήκε ονομαστικά τουλάχιστον, μπήκε στο αναπτυξιακό για την υλοποίηση των επισκευών της κατασκευής του κάμπους και εγώ το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι καλό. Πολύ σημαντικό και σαν υπεραξία για το νησί μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Καλό μεσημέρι. Ευχαριστώ πολύ. Ήταν βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Δημήτρης Σεβαστάκης, 38 λεπτά μετά τη 1.